Σήμερα ο τελευταίος που θα μείνει στην πισίνα θα κερδίσει 300 ευρώ! Και όπως ξέρετε παιδιά, τώρα είναι φθινόπωρος και το νερό της πισίνας δεν είναι πια ζεστό. Κάνει κρύο παιδιά! Λοιπόν παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε το challenge με μια τρέλη βουτιά! Πάμε! Πάμε! Μάγκες, κάνω πρώτα εγώ βουτιά, κοιτάξτε! Οδυσσέα, όχι βουτιά μου εκεί πέρα ρε! Όχι Στάση, δεν πειράζει, θα το κάνω! Ένα, δύο, τρία! Όχι! Oh my god! Ο σου είπα! Όχι, αποχωρείτε! Πιτάσω ψηλά, αποχωρεύετε! Συγχάρης, άνθρωπος, κάνεις έτσι! Δεν είμαι κοριτσάκι! Άντε, τέλενε! Λοιπόν, πήδα κι εσύ! Πάμε, παιδιά, πήδα εγώ, το έχω, το έχω, το έχω! Πολύ όμορφα! Ω, κρύο, κρύο. Παιδιά, φανταστείτε. Από τώρα κάνει κρύο στην πισίνα, παιδιά. Επειδή η πισίνα δεν σας στέλνεται πια όμως το καλοκαίρι. Γι' αυτό είναι κρύα. A few hours later. Σταμάτα! Πώς, τι έγινε, έχασες ρε. Όχι, δεν είσαι. Απλά σε λυπάμαι, μη σε κάνω μουσκέπα. Στάση, έλα να πηδήξω από πάνω σου. Έλα, για κοιτάξτε τώρα τι θα κάνουμε. Ωραία. Και πάμε. Έτοιμος. Ναι. Οδυσσέα, να πηδάς, πάμε. Ένα, δύο, τρία. Τέλειο αυτό. Πηδήξες τόσο ψηλά. Τιμόν, εσύ τι δεν πηδάς, ρε μπρο. Παιδιά, εγώ δεν μπορώ, κρυώνω πάρα πολύ, δεν ξέρω. Δεν είσαι κύριος Δημούς, αρχικά σκαμάρεις, δεν είσαι μέσα στην πισίνα, είσαι πάνω σε φουσκωτό! Δεν σας συμφωνώ κι εγώ μαζί σου, αυτό που κάνεις Δημούν είναι σκαμ! Ναι παιδιά, αλλά το φουσκωτό είναι μέσα στην πισίνα, οπότε κι εγώ μέσα στην πισίνα! Λακίες, παιδιά, εσείς τι πιστεύετε, γράψτε στα σχόλια, είναι σκαμ αυτό που κάνει ο Δημούν ή όχι! One hour later. Αυτό που κάνει είναι πολύ άδικο! Συμφωνώ, κάθεται εκεί πάνω στο σκοτό, δεν κρυώνει, αράζει και κοιμάται κιόλας! Στάς, πώς σου φαίνεται η ιδέα να του κάνουμε κάποια πλάκα! Ναι, Οδυσσέα, συμφωνώ! Λέω να πάρουμε τώρα την παρατηρία σε το καρπούζι και να τη ρίξουμε πάνω το τρομάξι! Ναι, και να πέσει κάτω! Τι γίνεται! Άρε, πέσε κάτω ρε καθήκη! Πέσε κάτω στην πισίνα! Είσαι άδικος! Όχι, σας δεν θα πέσω κάτω! Θα είμαι πάνω στην πισίνα, πάνω στο φουσκωτό! Άκου εδώ! Άμα δεν πέσεις κάτω, χάνεις! Εντάξει, χάνω εγώ τότε! Όχι, σκάμε, πέσε κάτω! Όχι, όχι! Έφυγα! Σκάμε, έχασα από τώρα! Είσαι νουμπάς! Δεν κρατήθηκε ούτε δύο ώρες μέσα ο Ντιμόν! Χαχα, Ντιμόν, καλούζα! Και είναι μόνο φθινόπωρος, ούτε καν χειμώνας. Φαντάσου πως θα κάνει τον χειμώνα που θα κάνουμε άλλο challenge, πιο extreme. Παιδιά, μπορεί να έχασα, αλλά είμαι άνθρωπος κουλτούρας. Και άμα εσείς είστε άνθρωποι κουλτούρας, κάντε μια εγγραφή. Και επίσης θα είστε οι πρώτοι που θα βλέπετε τα τέλεια μας βίντεο, παιδιά. Παιδιά, είναι ήδη απόγευμα και κρυώνω πάρα πολύ τώρα πια, παιδιά. Στάση, κι εγώ πεινάω και διψάω! Οδυσσέα, νομίζω έχω μια πολύ καλή ιδέα να φτάσουμε τον Τιμόν να μας βοηθάει έστω, να μας φέρει φάιν, να μας φέρει οτιδήποτε κάτι, τι λες! Ναι, έχεις δίκιο! Τιμόν, βοήθα μας, Τιμόν! Παιδιά, τι έγινε! Τιμόν, βοήθα μας σε κάτι! Τι είναι, Οδυσσέα, τι θέλω να σε βοηθήσω, ε! Εγώ, Τιμόν, θέλω σαν χάρη να μου φέρεις ένα καφέ γιατί κρυώνω, αλλά θέλω ζεστό καφέ, μην μου φέρεις με παγάκια! Και εγώ θέλω να μου φέρεις πατατάκια, επειδή πεινάω! Παιδιά, εσείς πριν λίγο δεν με κοροϊδεύατε επειδή βγήκα, επειδή είχε πάρα πολύ κρύο. Τώρα τι έγινε? Ρε Τιμόν, σε παρακαλούμε! Είσαι ο καλύτερος αδερφός! Ναι! Καλά, καλά, άντε! Αυτός ο σκάμερ δεν φτάνει που βγήκε πρώτος τόσο γρήγορα. Μας αφήνει εδώ μέσα, κρυώνουμε και μας κάνει και τη χάρη να μας βοηθήσει. Ακού εκεί. Στάς, μην είσαι αχάριστος. Πες με ένα ευχαριστώ που μας βοηθάει τουλάχιστον. Να έρθει, έρχεται, να έρχεται. Ελάτε, παιδιά. Να, το καφέ σου το ζεστό. Wow. Πανατάκια, Οδυσσέα. Ναι, ευχαριστώ. Άντε, εγώ φεύγω, νουμπάκια! Παιδιά, ζεστός καφές είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να ζητήσω τώρα, παιδιά. Και με ζεσταίνει, νιώθω καλύτερα, αλλά και με ξυπνάει. Είναι πολύ έξυπνο. Παιδιά, εγώ πήρα ποτατάκια. Δεν θα με ζεστάνουνε, αλλά τουλάχιστον θα φύγει η πείνα μου.
A few moments later. Οδυσσέα, έχω ένα τρελό challenge! Τι challenge έχεις, δε Στάς? Λοιπόν, όποιος κάνει την καλύτερη βουτιά θα μπορεί να κάτσει έξω στον ήλιο και να ζεσταθεί. Πώς σου φαίνεται αυτή η ιδέα, Οδυσσέα? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, θα βγούμε έξω μόνο για τη βουτιά, μόνο για τη βουτιά και μετά όποιος κάνει την καλύτερη βουτιά κάθε στον ήλιο. Πάμε! Ωραία, πάμε, πάμε! Ωραία. Λοιπόν, Οδυσσέα, κοίτα τη βουτιά μου. Άντε γεια! Easy peasy lemon squeezy! Τώρα δες τη βουτιά μου! Ένα, δύο, τρία! Αααα! Καλύτερη! Φαίλας παιδιά! Έπεσε με την πλάτη! Τι λες Στάς! Εγώ έκανα ολόκληρη κολοτούμπα! Όχι σαν και σαν να μπορεί πέσει με τη χιλιά! Ναι καλά! Ποιος κέρδισε άραγε, παιδιά, γράψε κάτω στα σχόλια. Παιδιά, ο καμεραμάν μας που κρατάει τώρα την κάμερα αποφάσισε ότι η δικιά μου βουτιά ήταν καλύτερη. Εσείς συμφωνείτε με τον καμεραμάν ή λέτε ότι θα σας κάνει καλύτερη βουτιά? Εγώ θεωρώ πως εγώ έκανα καλύτερη βουτιά, γράψε κάτω στα σχόλια. Λυπάμαι ότι σήκα μου, εγώ πάω έξω στον ήλιο, άντε γεια. Αχ, παιδιά, εγώ τώρα εδώ στον ήλιο θα αράξω ένα πεντάλεπτο και θα είμαι πολύ καλύτερα. Τι ωραία! Πού θα σε ζηλεύω! Εγώ εδώ πέρα κρυώνω πάρα πολύ! Ρε Οδυσσέα, δεν θέλει μυαλό! Άμα κρυώνεις μέσα στην πισίνα, πρέπει να κουνίεσαι, πρέπει να κάνεις κάτι, να ζεσταθείς! Κάνε καλύτερα κάτι τέτοιο! Ούστας, έχεις δίκιο! Ναι, θα το κάνω! Παιδιά, θα κολυμπήσω κάτω από το νερό, από εκεί έως εκεί πέρα! Με το τρία, εγώ πάω κάτω από το νερό! Ένα, δύο, τρία! Το κατάφερα! Παιδιά, ο Στάς έχει δίκιο! Πότε πρέπει να κουνιέσαι για να ζεσταίνεσαι! Ω, παιδιά, πέρασε η ώρα μου! Πρέπει να ξαμπώ μέσα, ρε φίλε! Κοιτάξτε τώρα τι βουτιά θα κάνω! Μες, Οδυσσέα, μες! Ναι, κοιτάω! Πάμε, πάμε! Και μπάμπα! Με έφρεξες, ρε Στάς! Πώς καλά! Άντε γεια, ο Στάς Μπαμπάκος! Στάς Μπαμπάκος! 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 5 hours later. Παιδιά, η αλήθεια είναι ότι είχα κάνει πάρα πολύ κρύο. Ειδικά τώρα το βράδυ, δεν ξέρω τι να κάνω, παιδιά, πραγματικά. Κι εγώ κρυώνω και μου ήρθε μια ιδέα. Πάμε στο Στάς να του πω κάτι. Στάς, κρυώνεις. Τι ρωτάς είναι αυτές, εννοείται κρυώνω. Μου ήρθε μια ιδέα, λίγο να ζεσταθούμε. Για πες, Οδυσσέα, για πες. Να κάνουμε μια αγκαλίτσα. Εννοείται, παιδιά, άμα ξέρετε ότι όταν κάνετε αγκαλίτσα, δύο σώματα, τα δέρματά μας ζεσταίνονται και έτσι είναι πολύ καλύτερα, Οδυσσέα, ισχύει. Ναι, τέλεια. Θα θέλεις, Οδυσσέα, φτάνει, φύγε από εδώ πέρα, φτάνει, εντάξει, όσο κάνουμε αγκαλίτσα κάνουμε. Τώρα ο καθένας είναι για τον εαυτό του. Later. Παιδιά, νομίζω ότι έχουν περάσει πάρα πολλές ώρες και το challenge δεν τελειώνει με τίποτα. Λέω τώρα να πω να κάνουμε ένα διαγωνισμό με τον Οδυσσέα, ώστε όποιος χάσει να βγάλει την μπλούζα του και να κρυώνει πιο πολύ. Οδυσσέα! Τι θες! Λοιπόν, ένα challenge. Όποιος κρατηθεί κάτω από το νερό πιο πολύ ώρα, δεν θα χρειαστεί να βγάλει την μπλούζα του. Και όποιος χάσει, θα τη βγάλει και θα κρυώνει πιο πολύ. Τι λες! Ναι, σας καλή ιδέα, έλα! Λοιπόν, πάμε κάτω από το νερό με το 3. Και όποιος κρατηθεί παραπάνω, εντάξει, πάμε. Ένα. Με το 3. 1, 2, 3. Παιδιά, μπορείς να σκεφτείτε κάτω από το νερό. Αλλά εγώ το σκαμάρω τώρα λίγο πάνω και μόλις ανέβει, κατέβω, κοιτάξτε. Μην το χάψετε από το σχόλιο, σας παρακαλώ. Οδυσσέα, έχασες, βγήκες πάνω στο νερό. Πώς γίνεται να νίκησες? Έτσι γίνεται, Οδυσσέα. Εγώ είμαι ψάρι. Αντέχω μέσα στο νερό όσο θέλω. Τώρα τι σημαίνει πριν να βγάλω την μπλούζα μου? Αυτό ακριβώς, βγάλω την τώρα, Οδυσσέα. Ωραία. Πέρατη. Πώς είναι, Οδυσσέα, καλύτερα ή χειρότερα είναι? Χειρότερα! Άμα δεν θες, χάσε και έτσι θα κερδίσω εγώ τα λεφτάκια. Έχω πολύ χάλια, αλλά δεν τα παρατάω με τίποτα. Καλή τύχη, Οδυσσέας. Παιδιά, ο Οδυσσέας δεν είναι καθόλου καλά. Έχει το κεφάλι του κάτω σκυμμένο εδώ και πολλή ώρα. Έχει γίνει γαλάζιος όλος και τρέμει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε τι κάνει, αν είναι καλά.
Οδυσσέα, είσαι καλά? Έχεις γίνει γαλάζιος όλος! Δεν είμαι καθόλου καλά! Και τρέμεις υπερβολικά πάρα πολύ! Ναι! Μήπως ήρθε η κατάλληλη στιγμή να αφήσεις το challenge και να χάσεις? Γιατί πάνω απ' όλα είναι η υγεία, Οδυσσέα, όχι τα λεφτά! Έχεις δίκιο, ναι! Φύγε, φύγε! Με διακέρδισε τα λεφτά! Στος μπαμπός! Στος μπαμπός! A few moments later. Δώσε και το ευρώ! Πάρε! Δώσε και το ευρώ! Πάρε! Λοιπόν, τελευταίος που θα σταματήσει να παίζει βίντεο παιχνίδια κερδίζει 300 ευρώ! Να ξέρεις, εγώ θα σας ξεσκίσω όλους γιατί είμαι ο καλύτερος gamer! Νέστας, αλλά πού θα παίζει ο καθένας? Ο καθένας θα διαλέξει το δικό του μέρος που θα παίξει υπολογιστή, PlayStation, στο κινητό, δεν έχει σημασία, αρκεί να κάτσει μέχρι το τέλος. Και όποιος κάτσει μέχρι το τέλος, κερδίζει 300 ευρώ. Εγώ πάω πάνω στο gaming υπολογιστή μου. Άντε, γεια! Έφυγε, άιντε, ντες. Εγώ θα κάτσω στο κινητό μου, θα παίζω όλη μέρα παιχνίδια. Παιδιά, εγώ θα παίξω PlayStation εδώ πέρα. Και πιστεύω πως θα νικήσω, επειδή μου αρέσει πάρα πολύ να παίζω PlayStation. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Παιδιά, εγώ εδώ πέρα είμαι στο υπολογιστή. Παίζω FIFA, αλλά επίσης έχω πάρει και μαζί μου κάποια φαγητά. Έχω πάρει πατατάκι, παιδιά, γιατί πρέπει να φάω κάτι. Έχω πάρει ζελεδάκι, επειδή θέλω να φάω κάποια ζελεδάκια. Και το πιο βασικό, παιδιά, έχω μια Coca-Cola για να πίνω και να παίρνω ενέργεια. Λοιπόν, συνεχίζουμε, παίζουμε. Όχι, ρε παιδιά, παρά λίγο να βάλω γκολ, δεν το πιστεύω. Τέλος πάντων, θα κερδίσω το ματσάκι. Μάγκες, πιστεύω στο να παίζει το κινητό είναι το πιο εύκολο, διότι μπορώ να πάρω το κινητό μου, να πάω τουαλέτα, να πάω έξω, να πάω στο δισέα να το κοροϊδέψω. Μπορώ να κάνω τα πάντα με το κινητό, παίζοντας εδώ πέρα τόσο απλά. Angry Birds. Απίστευτη βόλη, μ' άρεσε. Επίσης, παιδιά, έχω εδώ πέρα δύο πατατάκια, ένα μικρό και ένα μεγάλο. Νομίζω αυτό θα είναι πολύ πολύ ωραίο. Και επίσης έχω προφανώς μία Coca-Cola για να μην διψάω. Πρέπει να παίζω, πρέπει να παίζω, πρέπει να παίζω. Παίζω, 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 για να μην χάσω. Πρέπει να κλείσω 300 ευρώ. Παιδιά, εγώ τώρα παίζω GTA και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης υπάρχει κάποιος άνθρωπος που να μην ξέρει το παιχνίδι GTA. Εγώ πάντως δεν ξέρετε τι είναι άνθρωπο. Και παιδιά, άμα σας αρέσει και εσάς το GTA, τότε βάλετε like. Εμένα είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι. Όχι ρε φίλε, έπεσα, είχαμε το Max ρε φίλε. Επίσης παιδιά, θέλω να σας πω πως έχω εδώ πατατάκια, βισκοτάκια, ζελεδάκια και έναν χυμούλι. Παιδιά, παίζω το αγαπημένο παιχνίδι και είναι λίγο τρομακτικό με τα ζόμπι, κοιτάξτε! Παιδιά, λοιπόν, τώρα θα ανοίξω να φάω πατατάκια γιατί αρχίζω και πεινάω. Αλλά πιο βασικό είναι να συνεχίζω να παίζω βίντεο παιχνίδια για να μην χάσω το challenge και να κερδίσω 300 ευρώ! Παιδιά, εσάς σας αρέσουν τέτοια βίντεο με τρελά challenges? Άμα ναι, κάντε εγγραφή για να είστε οι πρώτοι που θα τα βλέπετε. Και άμα μας αφήνετε σχόλια, θα σας βάζουμε καρδούλα. Λοιπόν, πάμε. Τέλεια. Παιδιά, εγώ παίζω το παιχνίδι με την κατσίκα. Έλα, σπάς το σπίτι. Τώρα, παιδιά, θα πιω ένα χυμό. Ωραία, τώρα το θέμα είναι να το ανοίξω. Απλά τώρα παίζω και είναι πολύ σημαντικό το παιχνίδι. Έλα, ωραία. Έλα. Ωραία. Παιδιά, σας είπα ότι το κινητό είναι το καλύτερο gaming κάνεις, διότι παίζεις όπου θες. Παίζεις μέσα στην πισίνα, παίζεις στο υπολογιστή, στο τουαλέτα, όπου γουστάρεις. Εγώ τώρα εδώ πέρα παίζω Call of Duty, τους σκίζω όλους και αναπνέω φρέσκο αέρα. Άντε γεια, σας μπαμπάς πρωιλάς, σας μπαμπάς πρωιλάς, σας μπαμπάς πρωιλάς, σας μπαμπάς πρωιλάς, σας μπαμπάς πρωιλάς! Τέλεια, πάμε. Later. Ρε φίλε, βρέχει, γρήγορα να μπω στο σπίτι μου, να φύγω από την βροχή. Ρέγα. Παιδιά, πονάει η κοιλιά μου. Νομίζω φταίνε ότι έχω φάει πάρα πολλά πατατάκια, ζελεντάκια και κοακόλα, παιδιά. Και τώρα θα πάω τουαλέτα. Το θέμα είναι πως αν πάω τουαλέτα θα χάσω το challenge. Πρέπει κάτι να σκεφτώ. Τέλος πάντων, θα παίξω λιγάκι. Αχ, κλίτσα μου, δεν πειράζει, θα φάω κι άλλο. Παιδιά, εγώ παίζω και τρώω λαμβάνα.
παίζω και να τρώω ταυτόχρονα. Αυτό είναι ζωάρα. Σίγουρα θα κερδίσω αυτό το challenge. 2 hours later. Παιδιά, τώρα έχω μέσα πέρα πόδο σφαιράκι στο κινητό, αλλά το πρόβλημα είναι ότι τελειώνει η μπαταρία και δεν ξέρω τι να κάνω! Επίσης, είμαι στο φουσκωτό κάστρο. Για ποιο λόγο να μην είμαι, αφού μπορώ! Ωραία, δεν αντέχει τα άλλο, παιδιά. Πρέπει να πάρω τηλέφωνο του Στάς, να του πω ότι πονάει η κυλίτσα μου και ότι θέλω να αλλάξουμε θέσεις. Να πάρω εγώ το κινητό και αυτός να πάρει το υπολογιστή. Ωραία. Μπέρτι μου, Τιμόν, τι θέλει? Ναι, Τιμόν. Στάς, θέλεις να αλλάξουμε θέσεις, να πάρω εγώ το κινητό και εσύ να πάρεις το υπολογιστή μου, γιατί πονάει η κοιλιά μου και θέλω να πάω τουαλέτα. Ναι, συμφωνώ. Αλλάξουμε θέσεις. Έρχομαι τώρα. Ευχαριστώ, τέλεια. Ναι, παιδιά, θα αλλάξουμε θέσεις με το Στάς. Επιτέλους. Ναι, φίλε. Παιδιά, πάω τώρα στον Τιμόν πάνω να αλλάξουμε θέσεις, μιας και τελειώνει και η μπαταρία μου. Έλα, Τιμόν, ήρθε, τι θέλεις? Ακούστας, έλα να αλλάξουμε, να πάρεις το υπολογιστή, να πάρω το κινητό, επειδή θέλω να πάω τουαλέτα. Εννοείται, κανένα πρόβλημα, Τιμόν, πάρ' το. Δώσε, παίζω, έλα, παίζω. Χάρισμά σου, άρα, παίζω. Παιδιά, ο Τιμόν δεν έχει μπαταρία, σε λίγο θα κλείσει το κινητό του και θα χάσει. Και εγώ θα κρατήσω τα 300 ευρώ. Α, ναι, θα μείνω και ο Οδυσσέας. Τουαλέτα, ναι. Βγάζουμε και τα βίντεο, παιδιά. Ωραία, τα βγάζω και κάθομαι. Μισό. Παιδιά, τέλεια. Λοιπόν, παίζουμε και βίντεο, παιχνίδια. Δεν έχω μπαταρία. Πρέπει κάτι να κάνω, παιδιά. Δεν έχω μπαταρία, θα χάσω challenge. Τι μπορώ να κάνω? Πρέπει να πάω και να ανταλλάξω την Οδυσσία. Αλλιώς θα χάσω. Αλλά πρέπει και να σκουπιστώ κιόλας. Τι να κάνω, να σκουπιστώ ή όχι? Δεν προλαβαίνω. Δεν μοιάζει, δεν σκουπίζομαι εγώ. Δεν σκουπίζομαι. Δεν μοιάζει, παιδιά. Δεν έχω άλλη επιλογή. Δεν πατάω καν το καζανάκι. Πάω γρήγορα στην Οδυσσία. Έλα ρε φίλε, πώς μου άρεσε αυτό το παιχνίδι, η κατσίκα. Πόνεσα το. Οδυσσέα, έλα να αλλάξουμε θέσεις, παίξε με το κινητό. Όχι, εγώ δεν θέλω, εγώ παίζω με την κατσίκα. Έλα Οδυσσέα, δεν θες να πάμε να αλλάξουμε θέσεις, να πας στη τουαλέτα με το κινητό, να κάνεις την ανάγκη σου και τέτοιο? Καλά, εντάξει, αφού για τουαλέτα εγώ θέλω πολύ καλά. Τέλεια, ευχαριστώ, τρέχα. Έλα. Παιδιά, έχω εγώ το χειριστήριο και το PlayStation, αυτός δεν έχει καθόλου μπαταρία. Τι ωραία, θα κάνω την ανάγκη μου. Τι ωραία, και έπαιξε το κινητό μου, δεν έχει μπαταρία. Περίμενε, κάτι μου φαίνεται πολύ παράξενο. Εκεί πέρα έχει κακάκια και εδώ πέρα δεν έχει μπαταρία. Πώς γίνεται αυτό να γίνει τώρα? Μάλλον κάτι έκανε ο Τιμόν. Θα τα ακούσει πολύ από μένα! Παιδιά, τι παιχνίδι παίζω? Για ποιο λόγο με μια κατσίκα? Οδυσσέας, για ποιο λόγο να παίζει αυτό το παιχνίδι γενικά κάποιος άνθρωπος? Δεν βγάζει νόημα. Ό,τι να είναι ο Οδυσσέας, τέλος πάντων. Τιμόν, την έχεις βάψει! Έλα, Οδυσσέα, τι έγινε? Μου βάζει το κινητό χωρίς μπαταρία για να χάσω! Βασικά ποιος το έβαλα, έπαιξα έξυπνα! Εντάξει, και για ποιο λόγο μέσα στην τουαλέτα έχει τόσο πολλά κακάκια? Οδυσσέα, sorry, δεν πρόλαβα να τα καθαρίσω επειδή δεν είχα μπαταρία. Γρήγορα έρθει να αλλάξω, ούτε καν που σκουπίστηκα. Φου, τι μόνο διάστηκε, ήου! Παραδέξου το, αυτό που κάνεις είναι σκαμ, έχασες! Όχι, Οδυσσέα, εσύ δέχτηκες να αλλάξουμε, οπότε αλλάξαμε. Εγώ δεν είμαι σκάμερ, εγώ είμαι έξυπνος. Καλά, εγώ φεύγω, εγώ πάω να το πω όλα στο Στάς. Πάρε το πω όλα στο Στάς. Άντε, γεια. Οδυσσέα, για ποιο λόγο δεν παίζεις το PlayStation? Επειδή άκου τι έγινε. Ήρθε ο Τιμόν σε μένα, μου λέει πάρ' το κινητό να τα αλλάξουμε για να πάω εγώ τουαλέτα, σωστά? Ναι και? Όπως πήγαινε τουαλέτα με το κινητό, είδα εκεί πέρα να έχει κακάκι και να μην έχει πλύνει ο Τιμόν. Μετά κοιτάζω το κινητό και βλέπω πως δεν έχει μπαταρία. Και έτσι ο Τιμόν με σκάμαρε και έχασα. Oh my god, Οδυσσέα, τι τραγικό. Πώς τόλμησε ο Τιμόνος κάτι τέτοιο? Πω, λυπάμαι, Οδυσσέα. Φύγε, χάνε τα 300 ευρώ. Άντε, γεια, έμεινε εγώ και ο Τιμόν. Παιδιά, άμα πιστεύετε πως αυτό που έκανε ο Τιμόν είναι άδικο, γράψτε κάτω στα σχόλια. Εγώ θεωρώ πως είναι άδικο. Ο Τιμόν είναι κλέφτης και σκάμερ.
παιδιά, εγώ τώρα εδώ πέρα αράζω και παίζω GTA. Μ' αρέσει πάρα πολύ το GTA, είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι το GTA. Αναρωτιέμαι, τι κάνει ο Στάς εκεί πέρα, παιδιά? Παιδιά, να σου πω την αλήθεια, έχω βαρεθεί και νιστάζω. Οπότε λέω να κοιμηθώ, διότι ο Ντιμόν σιγά μην μου καταλάβει. Ή αν με καταλάβει ο Ντιμόν ότι κοιμάμαι εγώ, πρέπει ο ίδιος να σταματήσει, να ανέβει πάνω και να δει ότι έχασα. Το οποίο σημαίνει ότι χάνει και αυτός ταυτόχρονα. Οπότε, λέω καλή ιδέα, ας το κάνω, παιδιά. Παιδιά, αρκεί μην γράψετε στο σχόλιο, Ντιμόν, σας κάμερε, μην το γράψετε αυτό. Ότι σκάμαρα, εντάξει, σας παρακαλώ. Παιδιά, καλή νύχτα σας. One eternity later. Παιδιά, κουρέστηκα να παίζω σοβαρά. Νομίζω πως θα χάσω το challenge. Πάω να πω στο Στάς ότι έχω χάσει. Ο Στάς είναι πάνω, υποθέτω παίζει ακόμα και θα κερδίσει αυτό τα λεφτά. Δεν με νοιάζει, δεν αντέχω άλλο. Πάμε πάνω. Στάς, Στάς. Πού! Κοιμάται ο Στάς, παιδιά! Ντιμόν, Ντιμόν, έχασες! Δεν παίζεις πια, δεν παίζεις! Εγώ έχασα και εσύ έχασες! Εσύ κοιμόσουνα τώρα! Για να έρθεις εδώ παραπάνω σημαίνει ότι άφησες το PlayStation και έρθεις εδώ και έχασες! Να, αλλά εσύ κοιμόσουνα και πες να κοιμόσουνα κάτι ωρίτσες! Δεν νομίζω, αλλά έχω μια ιδέα. Ποιο είναι λόγο να μην μοιραστούμε τα λεφτά? Έτσι θα βγω και εγώ κερδισμένος και εσύ κερδισμένος! Δηλαδή εγώ θα πάρω 150 και εσύ 150 και κερδίσουμε 50 ευρώ καθένας! Ναι! Ναι! Έλα, δώσε, έλα! Τρία δικά σου! 150 ευρώ! Άντε γεια, άντε γεια! Later. Τελευταίος που θα φύγει από τις κάρες θα κερδίσει 300 ευρώ! Και πώς γίνεται αυτό? Ποιος σκέφτηκε αυτό το challenge? Οδυσσέα, αυτό το challenge το σκέφτηκα εγώ! Και εδώ πέρα έχουμε και τη γραμμή που μας χωρίζει και άμα πέρασεις τη γραμμή και έρθεις σε μένα θα χάσεις και εγώ το ίδιο! Και διάμεσα σε αυτό το challenge θα έχουμε διάφορους διαγωνισμούς στους οποίους είτε θα κερδίσετε κάποια δωράκια είτε θα χάνετε σκαλοπάτια και θα είναι πιο δύσκολο το challenge για σας! Οπό, ακούγεται πάρα πολύ ωραίο! Είμαι σίγουρος ότι θα κερδίσω! Τι γάμι κερδίσει, Ντιμόν! Εγώ θα κερδίσω! Παιδιά, εσείς ποιος πιστεύετε ότι θα κερδίσει? Ο Ντιμόν ή ο Οδυσσέας! Κι άμα είστε μάγκες και εσείς, κάντε μια εγγραφή οπωσδήποτε! Το challenge ξεκινάει από τώρα! Παιδιά, εγώ έκατσα λίγο πιο πάνω επειδή μου αρέσει κιόλας. Εγώ εδώ πέρα χαλαρώνω, τσιλάρω και παίζω με τον αυτό μου. Πέτρα μου, λίδι, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα μου, λίδι, ψαλίδι, χαρτί. Α, το δεξί χέρι νίκησε. Οδυσσέα, είσαι τρελός. Πώς παίζεις πέτρα μου, λίδι, ψαλίδι, χαρτί με τον αυτό σου με τα δύο σου χέρια? Δεν βγάζει νόημα. Όχι, βγάζει νόημα επειδή αυτός είναι ένας διαφορετικός άνθρωπος και αυτός είναι ένας διαφορετικός άνθρωπος και παίζουν αυτοί οι δύο πέτρα μου, λίδι, ψαλίδι, χαρτί. A few hours later. Πεινάω ρε φίλε. Κι εγώ πεινάω λιγάκι, Ντιμόν. Παιδιά, παιδιά, παιδιά! Σας έχω ένα challenge! Τι challenge, Στάς? Και τι θα κερδίσουμε από αυτό? Μη βιάζεστε, παιδάκια μου, μη βιάζεστε. Λοιπόν, το challenge θα είναι απλό. Θα έχουμε την μπασκέτα απέναντί μας. Θα πάρετε τα μπαλάκια από τρεις μπάλες εσύ και εσύ από τρεις μπάλες. Θα τις ρίχνουμε απέναντι. Και όποιος βάλει τις πιο πολλές θα κερδίσει ό,τι θέλει. Ζητέ, ό,τι χάρη θέλει. Και αυτός που θα χάσει, χάνει δύο σκαλοπάτια! Wow, απίστευτο, εντάξει, είμαι έτοιμος! Έλα, Στάς, τι κάθεσαι, ξεκίνα το challenge! Λοιπόν, Ντιμόν, πάρε τρεις μπάλες και πάρε τώρα και εσύ, Οδυσσέα! Τώρα θα ρίχνουμε βόλες με τη σειρά, εντάξει, πάω απέναντι να ελέγχω. Είμαι έτοιμος! Λοιπόν, ξεκινάει πρώτα ο μεγαλύτερος. Ντιμόν, ρίξε! Το έχω, το έχω! Ντιμόν, είσαι το μπάκι, ο Οδυσσέα, ρίξε! Πανεύκολο! Οδυσσέας ο πρωίλας! Μα βλέπεις φλός, Ντιμόν, βλέπεις! Και πάλι νόμα! Ντιμόν, είσαι το μπάκι, είσαι το μπάκι! Οδυσσέα, ρίξε! Πανεύκολο! Λουμπά, Οδυσσέα! Ντιμόν, ρίξε να εσωφαρίσεις! Έλα, το βάλε, το βάλε, Ντιμόν, το βάλε! Τι, δεν το βάλε, δεν το κάστας! Αυτό είναι σκάμ! Ποιο σκάμ, Οδυσσέα, έχεις κάποια απόδειξη? Ναι, έχω απόδειξη! Όλα αυτά τα βγάλε η κάμερα! Και εσείς, παιδιά, σίγουρα το ξέρετε, γι' αυτό γράψτε κάτω στα σχόλια, άμα αυτό μετράει! Οδυσσέα, κλαψιάρι, μη κλαις, ρε φίλε! Ρίξε τώρα εσύ, Οδυσσέα, ρίξε! Πιου, πιου! Άντε σκαμερούδια, ρίχνω! Το
challenge. Οπότε, να λέγεις ό,τι θέλεις, ό,τι χάρη θέλεις σε όλο αυτό το κόσμο! Μου ήρθε μια ιδέα! Τι ιδέα, Οδυσσέα, για πες μου! Θέλω να πάω KFC! Εντάξει, Οδυσσέα, ό,τι γουστάρεις, κέρδισε το challenge, το αξίζεις. Εσύ όμως, Δημόν, θα χάσεις δύο σκαλοπάτια τώρα από τα λίγα που σου μείναν! Ωρε, φίλε, κρίμα, εγώ τι φταίω! Ορίστε, Οδυσσέα, το KFC σου! Τώρα όμως πρέπει να πάρουμε τη θέση του Δημόν, τις σκάλες του Δημόν. Λοιπόν, Δημόν, σου παίρνω, αυτό είναι το σκαλοπάτι. Εδώ πέρα δεν κάνει να ακουμπήσει. Άμα ακουμπήσει το σκαλοπάτι, έχασες. Πω, πολύ δύσκολο ρε φίλε. Και θα σου πάρω και αυτό εδώ το σκαλοπάτι. Ούτε εδώ πέρα κάνει να ακουμπήσει. Αν ακουμπήσει, έχασες. Καλά. Λοιπόν, μαγκάκια, πάω να ράξω. Τα λέμε σε λίγο, losers. Άντε ρε. Οδυσσέα, πεινάω, θα μου δώσεις ένα κομματάκι. Όχι, Τιμόν, δεν θα σου δώσω τίποτα. Άντε ρε φίλε. Έδωσε μόνο ένα ρε φίλε, μόνο ένα ζητάω. Ω, καλά, άντε πάρε. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά, Οδυσσέα. One hour later. Πω, παιδιά, κοιτάξτε, εγώ πως κάθομαι. Έχω άνοιχνα τα πόδια μου, δεν με βόλευε καθόλου έτσι. Επειδή ο Στάσος μου πήρε το ένα σκαλί, ρε φίλε. Παιδιά, κοιτάξτε πως αρευτώ. Οδυσσέα, δεν έχεις καθόλου σεβασμό, βρωμάει. Εντάξει, λογικό να αρευτώ, επειδή έφαγα πολύ κέψη. Μάγκες, έχουμε ένα νέο challenge. Στάς, τι challenge έχουμε, κάτι σχέση με νερφ. Ακριβώς αυτό. Ο καθένας σας θα έχει από 5 σφαίρες μέσα στο νερφ και πρέπει να πετύχει απέναντι τα Funko Pops και όποιος ρίξει τα περισσότερα κερδίζει. Τι κερδίζει στα νικητής και τι χάνει ο χαμένος. Ο νικητής πάλι κερδίζει όποια χάρη γουστάρει πραγματικά και ο χαμένος χάνει σκαλοπάτι ξανά. Λοιπόν, Τιμόν, πάρε εσύ. Θα ρίξεις πρώτος 5 σφαίρες εκεί πέρα να δούμε ποιος θα ρίξει τα παραπάνω Funko Pops. Το έχω. Ωραία, ρίχνω. Ω, απέτυχε. Εμεσένα. Ωρε φίλε, μόνο ένα έριξα, είμαι πολύ άτυχος ξανά! Έλα Τιμόν, η σειρά μου! Πάρε! Παιδιά, ο Τιμόν έριξε μόνο ένα Funko Pop! Τιμόν, είσαι πολύ νουμπάς! Πάμε Οδυσσέα, σε εμπιστεύομαι! Ουρα, ξεκινάω, ουρα! Ρίξε Οδυσσέα! Πιο άχρηστο στόχο δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου! Άντε, νουμπάκι, νουμπάκι, έλα εδώ στάς! Άντε, γεια Οδυσσέα, έχασες! Τιμόν, τι χάρη θέλεις, κέρδισες! Εγώ στάς, θέλω μια παράξενη χάρη! Θέλω να μου φέρεις ένα μαξιλάρι! What, Τιμόν, πας καλά! Από όλα αυτά που υπάρχουν στο σπίτι, εσύ θέλεις μαξιλάρι? Ναι! Μαξιλάρι, Τιμόν, έχεις να ζητήσεις όποια χάρη θέλεις, οποιαδήποτε και ζητάς μαξιλάρι! Καλά πάω στη φέρω! Άντε! Αντιμόγκα, πάρε μαξιλάρι! Αλλά τώρα πρέπει να πάρουμε κάποια σκαλιά από τον Οδυσσέα επειδή έχασε! Παιδιά, κοιτάξτε, εγώ μαξιλάρι διάλεξα για να το βάλω πίσω στην πλάτη μου και να ξαπλώσω! Και είναι πάρα πολύ πολύ καλό πέρα! Στάς, ποια σκαλιά θα μου πάρεις? Θα σου πάρω τα δύο πρώτα σκαλοπάτια, τα οποία είναι τα πιο σημαντικά. Επειδή έτσι πάσε ο στόχος μπαμπάς. Τέλος Οδυσσέα, αυτά τα δύο σκαλοπάτια απαγορεύεται να τα κουμπήσεις. Άντε τα λέμε καληνύχτα, παιδιά, νιστάζω λίγο. Όπου Τιμόν, πάω να κοιμηθώ εκεί πέρα πάνω. Άντε. Επίσης πάρ' την έφτιαση. Τι να το κάνω, δεν ξέρω εγώ. The next day. Καλημέρα, κοιτάξτε, ο Οδυσσέας κοιμάται στην πλευρά του Τιμόν και ο Τιμόν ακουμπάει όλα τα σκολοπάτια και κουμπάει το κάτω. Το οποίο σημαίνει ότι έχασαν και δύο. Αλλά τώρα τους κάνω ένα prank. Τους κοιτάξτε. Τι έγινε, νουμπάκια, χάσατε και δύο. Ο ένας κοιμάται στην πλευρά του άλλου και ο άλλος θα κουμπίσει όλα εδώ πέρα! Ωρε φίλε, και ποιος θα πάρει τα λεφτά δηλαδή? Εγώ θα τα λεφτά! Άντε για loser! Τι δεν είναι δίκιο, παιδιά! One hour later. Οδυσσέα!
Έλα εδώ λίγο! Έλα Στάς, τι θέλεις! Θέλω να μου φέρεις μία ωραία κοκακόλα τώρα! What? Τι, είμαι ο δούλος σου! Είμαι ο μεγάλος αδερφός και θα κάνεις ό,τι λέω! Φέρε μου κοκακόλα τώρα! Εντάξει, πάω να σου φέρω! Άιντε δες! Παιδιά, αυτές τις μέρες ο Στάς είναι πολύ σπαστικός! Δεν μπορώ άλλο ρε φίλε! Γι' αυτό θα τα κάνω όλα ανάποδα! Θα του φέρω την κοκακόλα και μετά θα δείτε τι θα του κάνω! Έλα Οδυσσέα, αργείς! Έλα, έλα! Έλα, έλα! Άνοιξε τη μου κιόλας και βάλε μου στο στόμα να την πιω κιόλας! Άντε, έλα! Ντοξ, καλά! Βάλτε μου στο στόμα να πιω! Τι, πολλά δεν θες! Έλα, έλα, έλα! Έλα, εντάξει, εντάξει! Τι κάνει! Άντε, γεια! Τι έγινε, ρε! Δείξε πάρα ψάσιμα! Πας καλά! Στο μεγάλο σου αδερφό κάνεις έτσι! Είσαι σοβαρός, ρε! Σταμάτα, ρε! Α, εντάξει! Να μη σ' ακουμπάω! Εννοείται, εννοείται! Μη μ' ακουμπάς! Οδυσσέα! Γιατί πάψε άσχημα! Κολόπεδο! Ο Τιμούν! Τι κάνει! Πώς είναι Τιμόν, τι κάνεις! Οδυσσέα, ο Στάς γιατί ουρλιάζει πριν, τι έγινε! Ας τον Τιμόν, μεγάλη ιστορία! Εσύ είσαι καλά! Καλά είμαι Οδυσσέα, απλά πονάει λίγο η πλάτη μου, έχω γεράσει ρε φίλε! Οκ, εντάξει, και εγώ τι να σου κάνω! Δείξε Οδυσσέα, μήπως να μου κάνεις λίγο μασάζ να ξελαφρώσω, γιατί πονάει πάρα πολύ η πλάτη μου, σοβαρά! Α, μασάζ θέλεις, οκ, τώρα θα σου κάνω ξάπλα! Ωραία! Πάμε. Ωραία, έλα σου κάνω! Έλα. Εγώ σου είπα να μου κάνεις μασάζ, ρε τρελέ, τι κάνεις εσύ! Χαχα, μασάζ σου έκανα, άντε γεια! Άντε τώρα ρε, μη σε πιάσω, ρε κακομαθημένο! A few moments later. Φαίνεται πολύ νόσημα, μπορείς να μου δώσεις. Όχι, δεν θα σου δώσω. Δεν κατάλαβα, γιατί δεν μου δώσεις και γιατί τρως σαν γκρούνι, κοίταξε εδώ χάλια είναι, δεν μπορείς να βάλεις ένα πιάτο. Όχι, δεν μπορώ! Το λάχιστον, μην τρως σαν γκουρούνι, κατάλαβες, γιατί εσύ πάρα πολύ χάλια κάνεις εδώ. Μην τρως σαν γκουρούνι, σου είπα, καθάρισε όλα εδώ, θα καθαρίσεις όλα, κατάλαβες! Θες να τα καθαρίσω! Ναι, ναι! Οκ, τώρα, ωραία! Εσείς θα τα κάνετε όλα ανάποδα! Παιδιά, μην κάνετε εγγραφή! Επίσης, μην πατήσετε ούτε καν like και ούτε καμπανάκι! Το οποίο σημαίνει, μιας και είστε σε αυτό το challenge, αφού τα κάνετε όλα ανάποδα, πρέπει να το κάνετε αυτό! Ωραία, πάμε τώρα στον Τιμόν! Πάμε να ψάξουμε διαμάντια! Πάμε, λοιπόν, πάμε! Έλα, εδώ, κατεβαίνουμε! Ω, γεια σου Τιμόν, τι κάνεις! Έλα καλά Οδυσσέα, καλά, εντάξει. Σίγουρα, αλλά καλά! Ναι Οδυσσέα, όλα καλά, αλλά σε παρακαλώ, μη με ενοχλείς, άσε με στην ησυχία μου. Α, να σε αφήσω στην ησυχία! Ναι. Οκ. Τι κάνεις ρε, άσε τα ακουστικά μου, άσε με. Εντάξει, συγγνώμη. Ρε Οδυσσέα, τι έχεις πάθει σήμερα, σε παρακαλώ, άσε με. Καλά Τιμόν, ό,τι πεις, επίσης μπορώ να ρευτώ. Όχι Οδυσσέα, πας καλά. Καλά, εντάξει. Ιεου, είσαι τρελός, είσαι βρωμιάρης! Τιμόν, μήπως μπορώ να κλάσω κιόλας! Όχι Οδυσσέα, μην τολμήσεις και κλάσεις! Ναι! Τι κάνεις, είσαι αηδιαστικός! Να ξέρεις την έχεις βάψει! Έλα εδώ! Παιδιά, πολύ παράξενος Οδυσσέας! Κάνε τα αντίθετα πράγματα! Του λέω, μην το κάνεις, το κάνει! Τέλος πάντων... Παιδιά, είμαι σίγουρος ότι κάνουμε τα καλύτερα βίντεο σε όλο το YouTube και πιστεύω ότι όλοι εσείς συμφωνείτε, έτσι δεν είναι? Άμα συμφωνείτε, βάλτε like, κάντε εγγραφή. Γεια σου Στάση, τι κάνεις? Οδυσσέα, μη με ενοχλείς γιατί δεν ξεχνάω τι μου έκανες.
Σιγά, Στάζο, μην είσαι υπερβολικός. Μια πλάκα ήτανε. Αυτό για σένα τώρα ήταν πλάκα. Είδε τι μου έκανε. Πήγα να πνιγώ. Με έκανε χάλια. Τέλος πάντων, Λουσία, δεν σου μιλάω. Εντάξει, Στάζ, εντάξει. Ωραία, μην με ενοχλείς. Φύγε, κοιτάω τηλεόραση. Α, κοιτάς τηλεόραση, ε. Οπ. What, και ποιο δεν έκλεισε τηλεόραση. Είδαμε με τα καλά σου. Γιατί, Στάζ, αφού εσύ μου το είπες. Εγώ σου το είπα, εγώ. Δώσ' το, δώσ' το, δώσ' το. Και φύγε, μην με ενοχλείς. Και άσε με κάτω τηλεόραση, φύγε τώρα. Καλά, φεύγω, Στάζ, είσαι κακός. Άντε, φύγε, φύγε! Κακομαθημένο! Παιδιά, ο Στάζ μου είπε να τον αφήσω ήσυχο και να κοιτάξει τηλεόραση. Αλλά μιας και κάνω αυτό το challenge, θα τα κάνω όλα ανάποδα, δεν θα τον αφήσω ήσυχο. Θα του κάνω τη ζωή κόλαση. Τώρα θα δείτε. Χαχάστας, δεν με νοιάζει και δεν τώρα τι θα κάνω! Ρε καθήκη τηλεόραση μου, έλα εδώ! Έλα εδώ! Όχι, δεν κάθε! Πότε είσαι αυτό! Οδυσσέα, έχω καταλάβει πολύ καλά τι κάνεις! Μετά να δεις τι θα πάθεις! Πού είσαι ρε Τιμόν, γίγαντα! Ρε Οδυσσέα, ξανά εσύ, με έχεις κουράσει σήμερα, τι θέλεις! Τιμόν, θα σου κάνω ό,τι χάρη θέλεις! Ό,τι χάρη θέλω, ε! Για καθάρισέ μου το δωμάτιο! Οκ, τώρα! Ε, τι κάνεις! Καθάρισέ το, είπα! Ναι, τώρα το καθαρίζω! Καθάρισέ το, είπα! Χαχαχα, κατάλαβα τι έκανες, Οδυσσέα! Για περίμενε! Τι εννοείς να περιμένω! Ε, εννοούσα, μην περιμένεις, μην περιμένεις! Όπα, Τιμόν, στάσου! Τι εννοείς? Σε έπιασα! Στάζ, έλα εδώ! Τι έγινε, Τιμόν, τι έγινε! Άκου! Έμαθα πως ο Οδυσσέας τα κάνει όλα ανάποδα! Το ξέρω πολύ καλά αυτό, γιατί και σε μένα μου έκανε διάφορα πράγματα, Οδυσσέα! Παιδιά, τι εννοείτε, δεν σας καταλαβαίνω! Οδυσσέα, κάνε το δωματιό μου χάλια! Καλά, εντάξει, τώρα θα το κάνω χάλια! Έλα, Οδυσσέα, γρήγορα! Ε, αργά, αργά, αργά είναι! Ωραία, το φτιάχνω, το χαλάω τώρα! Εντάξει, έτοιμο είναι! Έλα, Οδυσσέα, μην φύγεις, κάτσε εδώ πέρα, μην φύγεις, μην φύγεις! Καλά, καλά, παιδιά, εγώ δεν φεύγω! Πού πάει, Τιμόν? Δεν ξέρω, πάω να δω! Πήγαινε, δες, φτιάξτο, να! Παιδιά, καταλαμβάνω τον κόλπο μου, ο Τιμόν και ο Στάζ, ρε φίλε! Πω, ελπίζω να μην μου κάνουν κάτι χειρότερο! Καλά, ας ηρεμήσω λίγο και ας παίξω! Wow, τέλειο είναι! Πού σε ρε, Οδυσσέα, γίγαντα! Τιμόν, τι θέλεις από μένα? Οδυσσέα, θέλω να παίξω στον υπολογιστή. Οπότε κάτσε εσύ και παίξε υπολογιστή και μην πας κάτω. Εντάξει, εντάξει. Θα παίξω, θα κάτσω, αλλά δεν θα πάω κάτω. Το νουμπάκι, παιδιά. Είμαι πανέξυπνος εγώ. Φίλε. Τι είναι, Οδυσσέα? Ο Τιμόν μου είπε να μην έρθω κάτω! Το οποίο σημαίνει ότι ήρθες, ε! Πονέστας! Εντάξει, Οδυσσέα, μην έρθεις μαζί μου, μην έρθεις! Δεν έρχομαι! Τι ωραία πισίνα! Πόσο όμορφη, πόσο όμορφη! Νέστας, αλλά εμείς για ποιο λόγο ήρθαμε εδώ πέρα? Οδυσσέα, δεν θυμάσαι τι μου έκανες πριν κάτι ώρες που με τάξεις μέσα? Και μουνμούσκεμα, ε! Ναι, θυμάμαι! Οπότε, Οδυσσέα, εγώ δεν θέλω να πηδήξεις την πισίνα, δεν θέλω καθόλου, μη πηδήξεις! Ου, εντάξει, καλά! Μη πηδήξεις, μη πηδήξεις! Καλά να πάμε σαν Οδυσσέα! Έτσι τιμωρία, για να μην τα πάεις με τον Στάζ μπαμπά! Εντάξει, Στάζ, το πάει τώρα, δεν θα παίξω όλο αυτό το κακό challenge! Παιδιά, αυτό
άρεσε, βάλτε like, κάντε εγγραφή, πατήστε κουδούνα καμπανάκι για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι και τα λέμε!